Δεν είναι προϊόν ανθρώπινης παραγωγικής διαδικασίας και ως εκ τούτου δεν μπορεί να γίνει εμπορεύσιμο είδος. Εν τούτης, ο σύγχρονος ανθρώπινος πολιτισμός έχει καταστήσει προβληματική την πρόσβαση σε καθαρό και πόσιμο νερό σε πάνω από το 1/3 του πληθυσμού της γης, με τον αριθμό αυτό να βαίνει αυξανόμενος. Περισσότεροι από 4 δισεκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν τρεχούμενο νερό στα σπίτια τους. Σε μερικές περιοχές της Αφρικής, οι γυναίκες και παιδιά μεταφέρουν έως και 20 λίτρα νερού συχνά για πάνω από 5 ώρες από τις πλησιέστερες πηγές τροφοδοσίας. Αντίθετα, στις βιομηχανοποιημένες χώρες, το μέσο αστικό σπίτι των 4-6 ατόμων χρησιμοποιεί πολλές φορές έως και 640 λίτρα νερού ημερησίως. Παραφράζοντας κάποια άποψη, μπορούμε να πούμε ότι πολλοί από τους πολέμους του προηγούμενου αιώνα έγιναν για το πετρέλαιο, αλλά εκείνοι αυτού του αιώνα σίγουρα θα γίνουν για το νερό. Η κίνηση για την προστασία του ΑΟ δεν έχει κλείσει ακόμη χρόνο ζωής. Παρ' όλα αυτά, όμως, για μας είναι απολύτως κατανοητό ότι ο ΑΟΣ δεν πρόκειται να σωθεί εάν δεν σωθούν τα ποτάμια. Και τα ποτάμια δεν θα σωθούν αν δεν σωθεί και ο ΑΟΣ. Έτσι λοιπόν θεωρούμε σαν κίνηση ότι θα πρέπει να προστατέψουμε το ποτάμι. Και πρώτα απ' όλα θα πρέπει να εκτρέψουμε την επιχειρούμενη εκτροπή. Αλλά παράλληλα πρέπει να αναδείξουμε τους λόγους για τους οποίους απειλείται και το συγκεκριμένο ποτάμι. Είμαστε ενάντια στην οποιαδήποτε παρέμβαση στον ΑΟ και αγωνιζόμαστε επίσης και για την αποκατάσταση της ζημίας που έχει γίνει μέχρι τώρα. Είμαστε ενάντια στην εκτροπή του ΑΟ, γιατί το ποτάμι περνάει από τις καρδιές των τοπικών πληθυσμών και κουβαλάει μαζί του παρελθόν και πολιτισμό χιλιάδων χρόνων. Περνάει επίσης από μια φυσική διαδρομή που στηρίζει ένα οικοσύστημα που η υποβάθμιση και η καταστροφή του σημαίνει καταστροφή της ίδιας της ζωής. Συνάδελφοι, το σύγχρονο ιστορικό σε γενικές γραμμές το γνωρίζετε. Οι αιτιάσεις τους για το τι θα κάνουν το νερό του ΑΟ αλλάζουν με μεγάλη ταχύτητα, ακριβώς γιατί προσπαθούν να κρύψουν τους ακριβείς λόγους της εκτροπής. Προσπαθούν να εμφανίσουν μια ανησυχία για τη λίμνη Παμπότηρα, τη στιγμή που υπάρχουν επιστημονικά τεκμηριωμένες και τελείως διαφορετικές προσεγγίσεις για τη σωτηρία τους. Ένα άγχος για το πώς θα μας ποτίσουν και το πώς θα μας αρδεύσουν, τη στιγμή που το επίπεδο βροχόπτωσης στο λικανοπαίδιο είναι από τα ψηλότερα και το ίδιο το λικανοπαίδιο χρειάζεται ελάχιστη άρτευση γιατί έπαψε να καλλιεργείται όπως και παλιότερα. Συνάδελφοι, το 1995 η ΔΕΗ έκανε αίτηση στο ΕΠΕΧΟΔΕ για να υλοποιήσει το ίδιο ακριβώς έργο που προτίθεται να υλοποιήσει τώρα η Τέρνα ΔΕΗ. Δηλαδή ένα φράγμα στο Αρκουδόρεμα, δημιουργία υδροελεκτρικού και άντληση υδάτων για την ενίσχυση του υδάτινου δυναμικού της λίμνης των πηγών ΑΟ. Επιτρέψτε μου να σας αναφέρω κάποια σημεία τεκμηρίωσης για την μη υλοποίηση του έργου τότε. Επειδή θεωρούμε ότι η επέμβαση στο περιβάλλον δεν είναι μόνο τα τεχνικά έργα που μπορούν να κατασκευαστούν, μέρος των οποίων, όπως αναφέρει η ΔΕΗ, θα γίνουν υπόγεια, αλλά και οι συνέπειες που θα προκύψουν από την άντληση των νερών, η εξαφάνιση του ποταμού, η ελαχιστοποίηση του υδάτινου δυναμικού, είναι σίγουρο ότι θα επηρεάσει ανεπανόρθωτα το οικολογικό σύστημα της περιοχής, με επιπτώσεις βραχυχρόνιες ή μακροχρόνιες που δεν είναι δυνατόν να συνυπολογιστούν εκ των προτέρων και θα καταστρέψουν ένα μνημείο της φύσης. Από το προτινόμενο έργο δεν θα επηρεαστεί μόνο το πολύμορφο και ταυτόχρονα ποικίλο και εντυπωσιακό ανάγλυφο της Πίνδου, στο οποίο έχει διαμορφωθεί μια τεράστια ποικιλία βιοτόπων και έχει επικιστεί ο όγκος της από ζωικά και φυτικά είδη, που σήμερα θεωρείται ότι σχηματίζουν ένα μοναδικό φυσικό σύνολο, αλλά μέσω του ποταμού ΑΟ θα επηρεαστεί και ο εθνικός δρυμός Βίκου ΑΟ που βρίσκονται σε αλληλοεξάρτηση. Ήδη στην περιοχή της Κόνιτσας από την κατασκευή του έργου πηγών ΑΟ έχει μειωθεί έντονα το νερό του ποταμού και παρουσιάζεται πρόβλημα για τις ανάγκες άρδευσης της πεδιάδας. Οι συνέπειες που θα προκύψουν σε όλο το οικοσύστημα της Υπήρου από την ανατροπή του υδροδυναμικού της δυναμικού με τη διοχέτευση των νερών του ποταμού ΑΟ στον ποταμό Μετσοβίτικο μέσω της λίμνης Χρυσοβίτσας και στη συνέχεια εκτροπή τους στον ποταμό Άρακτο και ποταμό Καλαμά, θα αποτελέσει ανατροπή της υδρολογικής ισορροπίας στην περιοχή. Αυτό που σας διάβασα είναι ο κορμός της εισήγησης της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος του ΕΠΕΧΟΔΕ προς το ίδιο το ΕΠΕΧΟΔΕ, το οποίο τελικά την αποδέχτηκε την εν λόγω εισήγηση και απάντησε το 1995 αρνητικά στη ΔΕΗ.
Η εισήγηση αυτή επικαλείται για τις απόψεις διαφόρων φορέων, όπως του Τμήματος Γενικών Περιβαλλοντολογικών Θεμάτων της Διεύθυνσης Περιβαλλοντολογικού Σχεδιασμού, του Τμήματος Διαχείρισης Φυσικού Περιβάλλοντος, του Υπουργείου Γεωργίας με τις έντονες ενστάσεις και την κάθετη αντίθεση στην υλοποίηση του έργου από την κοινότητα της Βογούσας. Ακούστε τώρα και το εξής. Πρόσφατα. Κατά την άποψή μας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρόκειται για ένα έργο πρωτίστως φιλικό και ωφέλιμο για το περιβάλλον της περιοχής, καθώς με τη λειτουργία του αφενός δεν θα υπάρξει ουσιαστική αρνητική επίπτωση στην εκροή του ποταμού ΑΟ και αφετέρου θα επιτευχθεί ο εμπλουτισμός της λίμνης Παμπότιδας με ταυτόχρονη παραγωγή καθαρής υδροελεκτρικής ενέργειας. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής θεωρεί ότι πρόκειται για έργο το οποίο μέσα στον ευρύτερο σχεδιασμό για την προώθηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στη χώρα επιλύει πολλά προβλήματα στην περιοχή με τη διατήρηση της φυσιογνωμίας και την προστασία του φυσικού και ανθρωπογενούς περιβάλλοντος της. Αυτό περιλαμβάνεται στην απάντηση του Υπουργού Καλαφάτη στη Βουλή σε ερώτηση του βουλευτή Μαντά για το συγκεκριμένο πρόβλημα. Έτσι λοιπόν εκτίμησε ο Υπουργός και δεν λαμβάνει στην προκειμένη περίπτωση καθόλου υπόψη. Πρώτον, την άποψη του καθόλου αρμόδια φορέα που η ίδια η πολιτεία έχει συστήσει και είναι ο Φορέας Διαχείρισης Εθνικού Δρυμού Βόρειας Πίντου που είναι κάθετα αντίθετος στην υλοποίηση του έργου. Δεν λαμβάνει υπόψη καθόλου την άποψη του καθόλου αρμόδια φορέα που η ίδια η πολιτεία έχει συστήσει και είναι ο Φορέας Διαχείρισης της Λίμνης Παμβότιδας και τις απόψεις που έχει σχετικά με τη σωτηρία της λίμνης. Την άποψη του Τεχνικού Επιμελητηρίου που έχει συγκεκριμένη θέση ότι δεν υπάρχει πρόβλημα λειψιδρίας στο λεκανοπέδιο. Την καθολική αντίθεση των δύο εμπλεκόμενων δήμων, του Δήμου Κόνιτσας και του Δήμου Ζαγορείου. Την καθολική αντίθεση της Πανυπεριοδικής Συνομοσπονδίας και πολλών μαζικών φορέων της περιοχής. Και τέλος και την καθολική αντίθεση περιβαλλοντολογικών οργανώσεων και φορέων. Το ίδιο κράτος δηλαδή, η Ελλάδα, το ίδιο Υπουργείο, το ΕΠΕΧΟΔΕ, σήμερα με μεγαλύτερη τεκμηρίωση κατά του έργου, με μεγαλύτερη εναντίωση στην επιχειρούμενη εκτροπή, αποφασίζει διαφορετικά γιατί προφανώς έτσι γουστάρει. Αυτό λοιπόν το έτσι γουστάρω της κεντρικής εξουσίας για μένα προσωπικά είναι πολύ σημαντικό και αποδεικνύει πιθανώς για άλλη μια φορά την εκτροπή του πολιτικού συστήματος στον αυταρχισμό. Πρέπει όμως εδώ να εντοπίσουμε ότι αλλάξαν και κάποια πράγματα τα τελευταία 15 χρόνια που δίνουν εξήγηση στην αλλαγή ρότας της κεντρικής εξουσίας. Και δεν μιλάμε βέβαια για ποιοτική αλλαγή ρότας, έτσι. Έχουμε ξεπουλημένες κυβερνήσεις στις νεοφιλελεύθερες πολιτικές του παγκόσμιου κεφαλαίου. Η μνημονιακή εξάρτηση της χώρας στο όνομα της δίθεν κρίσης χρέους από το παγκόσμιο τροχοπληκτικό μηχανισμό. Αύξηση της ζήτησης ενέργειας και ολοκληρωτικής εξάρτησης της παγκόσμιας οικονομίας από τις ενεργειακές πηγές. Αύξηση της ζήτησης του νερού, αλλά και μεγάλη εμπορευματοποίηση με τρομερή κερδοφορία. Δεν είναι τυχαίο ότι οι επιχειρήσεις με τη μεγαλύτερη δυναμική ανάπτυξη στην περιοχή μας είναι οι δύο επιχειρήσεις εμφιάλωσης. Αξιοσημείωτο είναι επίσης και αυτό που αναφέρεται στην απάντηση του Υπουργού. Ποιο? Ότι η αντλούμενη, δηλαδή ποσότητα, όπως το αναφέρει, των 64 έως 70 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων αντιπροσωπεύει μόνο το 3% της συνολικής εκροής. Ποσοστό εξαιρετικά χαμηλό που σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να δημιουργεί σκεπτικισμό. Η μέση ετήσια απορροή του ποταμού ΑΟ στη θέση υδρολειψίας, όπως προκύπτει από μετρήσεις της ΔΕΗ, είναι περίπου 151,3 εκατομμύρια κυβικά μέτρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πόσο μεγάλη είναι η υποτίμηση της νοημοσύνης μας που ο συγκεκριμένος υπουργός τα 70 από τα 150 τα ονομάζει 3%. Συνάδελφοι, είναι ξεκάθαρο ότι μεθοδικά και σταθερά επιδιώκεται η συγκέντρωση των υδάτων. Αυτό εξυπηρετεί τα συμφέροντα του κεφαλαίου γιατί αυξάνει τα κέρδη από την εκμετάλλευση της υδάτινης ενέργειας και παράλληλα δίνει τη δυνατότητα εμπορευματοποίησης του νερού. Αν ο ΑΟΣ εκτραπεί προς την τεχνητή λίμνη, θα αυξηθεί το υδάτινο δυναμικό και θα δώσει τη δυνατότητα αύξησης της παραγόμενης ηλεκτρικής ενέργειας με την αναβάθμιση των υπαρχόντων υδροελεκτρικών και τη δημιουργία νέων, με το χαμηλότερο δυνατό κόστος.
Παράλληλα, το νερό θα φτάσει στο λικανοπέδιο για να εμπλουτίσει τον υδροφόρο ορίζοντα του Μητσικηλίου. Ο υδροφόρος του Μητσικηλίου, ο οποίος σύμφωνα με το Υπουργείο παρουσιάζει αρνητικό ισοζύγιο. Δεν μας λένε όμως γιατί παρά τη μεγάλη βροχόπτωση και την περιορισμένη άρδευση, το υδάτινο ισοζύγιο είναι αρνητικό. Είναι ξεκάθαρο ότι οι εταιρείες εμφιάλωσης έχουν βάλει στόχο να στραγγίσουν το νερό. Κανείς δεν αναφέρει τι προβλέπουν οι άδειες που έχουν δοθεί και πώς ελέγχεται η αντλούμενη ποσότητα. Αρκεί να αναφέρω ότι μια μόνο μηχανή εμφιάλωσης της εταιρείας Βίκος στο Καλπάκι εμφιαλώνει 26.000 φιάλες την ώρα. Μεγάλη είναι επίσης και η παραγωγή σε αναψυκτικά για λογαριασμό μεγάλων εταιρεών μάρκετ όπως η αλυσίδα Lidl, καθώς επίσης άγνωστες είναι και οι ποσότητες νερού που εξάγουν. Ο λαλίστατος Περιφερειάρχης για το συγκεκριμένο δεν αναφέρει λέξη. Και πρέπει να γνωρίζουμε επίσης ότι το νερό του ΑΟ είναι από τα πλέον καθαρά και πλούσια νερά και αποτελεί μοντέλο αξιολόγησης ποτάμιων υδάτων σύμφωνα και με τις μελέτες της καθηγήτριας του Αριστοτελείου κυρίας Λαζαρίδη. Συνάδελφοι, πιστεύω ότι το θέμα της άρειας ιδιωτικοποίησης του νερού δεν είναι αποκομμένο από τις γενικότερες νεοφιλελεύθερες πολιτικές που εφαρμόζονται σε όλα τα επίπεδα της σύγχρονης επιδρομής του τοκογλυφικού κεφαλαίου. Είναι αποτέλεσμα της αντίληψης για την οικονομική ανάπτυξη που διέπει τους σύγχρονους οικονομολόγους υπηρέτες των τραπεζιτών και κεφαλαιοκρατών. Ανάπτυξη δεν σημαίνει μεγέθυνση, και μάλιστα μεγέθυνση αριθμό και αντικειμένων, και κατ' επέκταση μεγέθυνση κερδών. Ανάπτυξη σημαίνει απελευθέρωση των δημιουργικών δυνατοτήτων του ανθρώπου. Η ανάπτυξη έχει να κάνει με τους ανθρώπους και όχι με τα αντικείμενα. Πολλοί από εσάς πιθανώς ακούσατε πριν ένα μήνα τον Στουρνάρα που δήλωσε ευθαρσώς ότι για να ευημερήσουν οι άνθρωποι πρέπει να ευημερήσουν πρώτα οι αριθμοί. Η οικονομία υπάρχει για να υπηρετεί τους ανθρώπους και όχι οι άνθρωποι την οικονομία. Μόνιμη ανάπτυξη μεγέθυνση της οικονομίας είναι αδύνατη, γιατί η οικονομία είναι υποσύστημα ενός μεγαλύτερου και πεπερασμένου συστήματος, της βιόσφαιρας. Παράλληλα, είναι φανερό ότι χωρίς τις υπηρεσίες των οικοσυστημάτων, αυτών που η σύγχρονη λαιλασία καταστρέφει, καμία οικονομική ανάπτυξη δεν μπορεί να υπάρξει. Για μένα είναι ξεκάθαρο ότι ο αγώνας για να σωθεί το ποτάμι περνάει μέσα από τον αγώνα για να σωθούν τα νερά, που σημαίνει αγώνας για να σωθεί η φύση, που είναι προϋπόθεση για τη σωτηρία των κοινωνιών, άρα πολιτικός αγώνας. Για την ανατροπή των νεοφιλελεύθερων πολιτικών, και μόνο η ανατροπή των νεοφιλελεύθερων πολιτικών θα απελευθερώσει τις κοινωνίες για να αγκαλιάσουν τη φύση, να σώσουν τα νερά, να προστατεύσουν τα ποτάμια και μαζί με αυτά και τον ναό. Είναι καθαρό ότι για να φτάσουμε στο τέλος, που ίσως είναι αρκετά μακριά, δεν πρέπει να υποτιμήσουμε την αρχή. Για να αποτύχουμε το μεγάλο πρέπει να κερδίσουμε το μικρό. Για να αγγίξουμε το ποιοτικό άλμα πρέπει να αγωνιζόμαστε για τις μικρές ποσοτικές αλλαγές, αλλά και να είναι ξεκάθαρο ότι ποτέ δεν θα λύσουμε οριστικά το πρόβλημα εάν δεν φτάσουμε στον τελικό στόχο. Κατά τη γνώμη μου, πρέπει να οργανωθεί ένα πανελλαδικό δίκτυο που θα φέρει σε επαφή και θα συντονίζει όλες τις κινήσεις και πρωτοβουλίες που αγωνίζονται για την προστασία του νερού. Προστασία ποταμών, ενάντια στα μεγάλα φράγματα, ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού κλπ. Να γίνει καταγραφή των κινημάτων και πρωτοβουλειών, ενημέρωση για τις δράσεις, καταγραφή σχετικής νομοθεσίας, εθνικής και ευρωπαϊκής, κοινή νομική κάλυψη, κοινή επικοινωνία με τα παγκόσμια κινήματα. Η υλοποίηση μπορεί να γίνει για πιο πρακτικά με τη δημιουργία περιφερειακών δικτύων, παράδειγμα Περιφερειακό Δίκτυο Επείρου, που θα έχει συντονιστικό και θα συμμετάσχουν με εκπροσώπους στο πανελλαδικό δίκτυο. Να προτείνουμε λοιπόν στις κινήσεις που συμμετέχουμε τη συμμετοχή σε τέτοιο δίκτυο και να πάρουμε πρωτοβουλία εμείς που είμαστε εδώ για μια πρώτη συνάντηση και τη δημιουργία του πανυπερωτικού δικτύου. Εννοείται ότι το δίκτυο δεν θα επιβάλλει απόψεις στις διάφορες κινήσεις που θα έχουν την ανεξαρτησία τους, αλλά θα ενημερώνει, κυρίως διαδικτυακά, θα συντονίζει και θα προωθεί την αλληλεγγύη στους αγώνες. Τελειώνοντας, θέλω να τονίσω ότι σε καμιά περίπτωση το οικονομικό συμφέρον δεν μπορεί να είναι πιο ψηλά από το σεβασμό για τη ζωή. Η φύση πάνω απ' όλα, γιατί αυτό είναι το σύνολο μέσα στο οποίο αναπτυσσόμαστε. Οι άνθρωποι πάνω από τα κέρδη και τα κέρδη, όχι μόνο τα οικονομικά, στην υπηρεσία των ανθρώπων. Ευχαριστώ.